Güzel bir akşamda, güzel bir enerjiyle, yeni yılın ilk programlarıyla tüm Kıbrısların tek barış programı Bizemizdesiniz değerli izleyiciler. Programımıza hoş geldiniz. Evet, bu akşam Kıbrıs Avrupa Üniversitesi Rektörü Sayın Kostas Guliamos bizlerle olacak. Ve hem Kıbrıs'ta hem de dünyada 2015'in şöyle güzel bir değerlendirmesini yapacak. Evet, dilerseniz ilk bandımızda programımızı açalım ve sizlerle enerjik bir biçimde başlayalım programa. Ve Beşok adlı spor kulübüne gidelim. Evet, yaklaşık 2 yıldır kurulmuş burası. Sevgili Ersoy Aner kendisinin at aşkını ve at tutkusunu ata binmeye gelen tüm binicilere vermeye çalışıyor. Atlar insanoğluna hizmet eden hayvanların en kabiliyetlilerindendir. Binlerce yıldır insanların dostu olan atlar, yük taşımada, savaş meydanlarında, izinsiz gösteri kontrolünde, yarış ve av sporlarında kullanılmaktadırlar. Bugün tüm bunlar yanında, atlar insanlara psikolojik yardım, sağlıklı yaşam ve onlarla spor yapabilme olanağı sağlamaktadırlar. Kıbrıs Türk toplumunda atı sevdiren ve spor alanlarında yer edinmesini sağlayan Ersoy Aner'in çiftliği olan Beşok adlı spor kulübünü ziyaret ettik ve atların insanlarla olan ilişkilerini, biniciliği ve kendi at tutkusunu konuştuk. ...94 yılında atçılığa başladım. Çok küçük de değildim aslında. Yetişkinken başladım. Rastgele bir içimdeki at tutkusundan dolayı bir arkadaşım misafirliğe gittiğim zaman atına bindim. Hiç de deneyimim yoktu. Atına bindim ve atıyla düştüm. İlk deneyimimde atın düştüm, at beni üzerine attı. Koştum, atı geri yakaladım. Geldim. Tekrar bindim. Gidip gezdik, geldikten sonra arazide. Uzunca bir saatte gezdim ama. Gezdikten sonra geldim. Babası bana dedi ki, oğlum dedi, bu eğer senin içine kaçtı dedi, bir daha çıkmaz. Yanlış bir şey yaptım zaten. Neden Ahmet dayı dedim. Oğlum dedi, düşüp bana geri bindin dedi. Çaren yoktu dedi, bu atçılık hastalık oldu dedi. Artık kurtulamayacak. O gün bugündür kurtulamadık ve atçılığa devam ediyoruz. Ersoy Aner, 2001-2006 yıllarında da Jockey Kulübü'nün kurucu başkanlığını yapmış. Bunun yanında şimdilerde ise Binicilik Federasyonu ve Jockey Kulübü'nde de yönetim kurulu üyesi olarak aktif bir biçimde rol alıyor. Beşok adlı spor kulübü yaklaşık 2 yıl önce hizmete girmiş. At sevdasını yaymak yanında çiftlikte yarış, engel atlama ve binicilik dersleri veriliyor. Bizim çiftlikte verdiğimiz hizmetler biniş hizmetinin yanında pansiyon hizmeti de veriyoruz. Birçok insanın kendi bakma lüksü yok. İşinden dolayı veya evinden dolayı yerinde yoktur. Bizde bırakıyorlar atını, pansiyonunu. Kirasını bize ödüyorlar. Biz de atlarına bakıyoruz. Onlar canlar çektiği zaman gelip biniyorlar. Dediğimiz gibi hani bilmediğimiz ama ata meraklı çok insan var. Sizin de birçok öğrenciniz olduğunu biliyorum. Kaç yaştan itibaren dersler veriyorsunuz? Yani ben, şu an kaç tane öğrenci var? Ben dersleri 5 yaşından sonra başlatıyorum. Çocukların kendi fiziksel dengesi düzelsin. Elindeki sağını solunu alıştıktan sonra. Çünkü bazı anneler babalar geliyor, hoş işte çocuğumuzu derse başlatalım ama 3 yaşındaki insanların sadece parasını alırsınız ve insanları kandırırsınız. Ben samimi olarak konuşuyorum insanlara. Getirin, haftada bir bindirelim, at sevgisi olsun. Çocuk o korkaklığını atsın, atı sevsin. Ondan sonra yavaşça yaşı gelince de derse başlatalım. Zaten o zaman da yaşı geldiği zaman da kolay başlayacak. Çünkü attan korkmayacak. Evet. Üzerinde gezip şakalar yapacağız, oyunlar yapacağız. Ders değil, 3 yaşında, 4 yaşındayken. Ondan sonra 5 yaşındayken derse başlayabiliyoruz. Peki yetişkin bir insan için diyelim, ne kadar sürede atla kendi başına normal bir seyir halinde gidebilecek duruma gelebiliyor insanlar? Şimdi bunu biraz daha yetenek de istiyor biraz. Çünkü at sporu görüldüğü kadar kolay bir spor değil. Zor bir spordur yani. Çünkü bütün kaslarınızı çalıştıran, inanılmaz bir fiziksel yorgunluk veren bir spordur atçılık. Ama şimdi
insanlar vardır, benimle dördüncü dersten araziye çıkan insan vardır. Yani yavaş yavaş cesaretlendiririm. Vardır insan, onun ders gelir, bir süreliğe alışamaz. Yani bunun için tam bir şey söyleyemem ama ortalama 2 ayda biraz düzeltip binmişe başlar diye düşünüyorum. Biraz. Herkes binebilir diye düşünüyorum. Yani öyle biraz cesaret istiyor atçılık aslında. Cesaretiniz varsa o kadar korkulacak da bir şey yok atçılıkta. At sporunun nasıl bir spor olduğunu, kişiye olan faydalarını gerek fiziksel gerek ruhsal, bunca yıldır bu işin içinde olan birisi olarak biraz bunları sizden dinleyebilir miyiz? Atçılıktaki en büyük avantaj özgüven çok oluşturur. Kendinize çok özgüveniniz olur at sürdüğünüzde. Çünkü kendinizden büyük ve güçlü bir hayvana siz emir veriyorsunuz ve onu yönetiyorsunuz. Düşünün bir çocuğu, küçücük bir çocuk atı yönetiyor, sağa sola çekiyor ve o çocuktaki özgüven nasıl oluyor? Kendi kendine bir özgüven olur. İnanılmaz fiziksel bir güzellik verir size. Dik oturmanızı sağlar. Göğüs, bacak, kalça, el, nasıl her yeriniz sıkar. Dinç olursunuz. Yani en güzeli de atın üzerindeyken hiçbir şey düşünemezsiniz. Doğru. Ruhumuz boşalır. Ne işinizi, ne eşinizi, ne çocuğunuzu yok, hastalığınızı, hiçbir şeyiniz yok yani düşünemezsiniz. Atla bütün olursunuz. Ve dünyada yapılan tek spor, iki canlının, at ve insan yaptığı bir spor. İnanılmaz bir haz veren spor aynı zamanda. Merhaba, seni tanıyabilir miyim? İsmim Duygu Aksoy. Duygu, ne kadar zamandır ata biniyorsun? Geçen 2015 başından beri, Ocak'tan beri 11 ay olmuş. Peki ne kadar sıklıkla ders alarak bu konuma geldin? Valla ben ilk Arsenis'le tanıştığım günden beri bu kadar sık geleceğimi düşünmüyordum ama haftada 3 mutlaka gelerek, dersleri devam ederek Ersoy hocamızla bu seviyelere geldik. İnşallah daha iyileri olur. Peki neler hissediyorsun at binerken? Senin için ne ifade ediyor? Bir kere at binerken diğer sporlardan farklı olarak başka hiçbir şey düşünemiyorsunuz. Günlük hayatınızın sıkıntıları, stresleri, hiçbir şey yok. Sadece at ve ben varım. O yüzden beni çok huzurlu yapıyor. Bu arada terlediği için üstünü silmeye çalışıyor şu anda bana. Sadece mutluluk, huzur ve dikkatim apayrı bir dünyada. Bence başka hiçbir meditasyon yöntemi bu kadar kafayı boşaltmıyor. At üzerindeyken dikkatiniz dağındığı anda zaten koordinasyon sağlayamıyorsunuz değil mi? Yani evet, mutlaka. Dikkat mutlaka at üstünde olmak zorunda. Gideceğim yolun üstünde olmak zorunda. Peki ilerleyen zamanda at sahibi olmayı düşünüyor musunuz kendinize i̇nşallah, ait? İnşallah. Kesinlikle çok istiyorum. Gerçi benim gözüm Arsenius'ta ama hocamız onu satmayacaktır büyük ihtimal bana. Olsun, o benim manevi evladım ama istiyorum kesinlikle. Doktorluk mesleğini icra ediyorsunuz. Evet. Gerçekten tüm gün kafayı çalıştırması gereken çok zinde bir ruha ve beyne ihtiyacınız var. Nasıl bir şey oldu? At bindikten sonra kendinizi daha çok işinize verebilme olayı oldu mu? Kesinlikle öyle. Çok daha mutlu gittiğim işe. Bu arada nöroloji uzmanıyım ve aynı zamanda bel fıtığı hastasıyım kendimde. Ve ağrılarıma çok iyi geldi. Özellikle at sonrasında yapacağınız germe egzersizleri de tam olursa hiç korkulacak bir spor değil. Tam tersi fiziksel olarak da sizi güçlendirecek bir spor ve daha iyi koordinasyon sağlayan bir spor. Evet, seni tanıyalım. Ne kadar zamandır ata biniyorsun? Doğduğum günden beridir ata binerim. Yani ilk gördüğüm hayvan attır derler. İlk bindiğin günü ve yaşı hatırlıyor musun? Bu kadarını da hatırlamam. Ama küçüklükken çok resimlerimiz var üstünde. Peki at senin için ne ifade ediyor? Her şeyi. Atsız bir hayat olmaz yani. Atlar çok farklı bir şey. Peki sen küçüklüğünden beri biniyorsun. Duygusal bir bağın vardır muhakkak ki atınla. Bu ilişkisini açar mısın nasıl bir şey olduğunu? Mesela o kadar atın içinde çiftliğe geldim de onun bana bakması ya da böyle üstüne bindim de birbirimizi anlamamız, beraber ödüller kazanmamız benim için ayrı bir şey.
Sanırım burada siz hoca olarak da size düşüyor birçok şey. Yani o öğrencileri motive etmek, korkulacak bir şey olmadığını anlatmak. Aslında benim motivem yanında bir de insanlar, herkes geliyor. Mesela ben çok korkuyorum, atı bile okşayamıyorum. Biz yardım ettikten sonra korkulacak bir şey olmadı, anlıyorlar. Yani atlar insanlar böyle durduğu yerde ısırmaz. Yani binde bir at ısırmıştır insanlar ama. Yani at benim çiftliğimde hiç ısıran atım yok mesela. Ata sevgiyle yanaştığınız zaman at size sevgiyle yanaşır. Başınızı indirir ve sizi sevmenizi bekler. Yani atlardan korkacak bir şey yok. Atlarla biliyorsunuz. Terapi de yapıyorlar. Birçok insanlara sağlık da kazandırıyor. Evet. Yani at iyi bir şey. Yani herkese tavsiye ederiz. Atla buluştursun çoluğun çocuğun ve herkes yaşına da bakmasın. Yani işte ben 40 yaşındayım, 50 yaşındayım, at sürebilir miyim? Sürebilir herkes. Dünya şampiyonu olmasına gerek yoktur. Gelir, ata biner, keyfini yapar. Ruhunu dinlendirir ve geri gider. Çiftliğimiz sadece pazartesi günleri kapalı. Diğer günlerin 6 günde hizmet vermekteyiz. Cumartesi, pazar sabahleyin başlıyoruz. Kahvaltımız var. Kahvaltıyla başlayıp öğlen akşam yemekleriyle devam ediyoruz. Gece geç vakitlere, karanlığa kadar at binme şansımız var. Mekana bununla ilgili tedbir alıp ışık sistemi donattık. Manejimizi gece ışıklandırıyoruz. Geceye de binişimiz var. Çok saatle ilgili sınırımız yok. Müşterimiz olduğu sürece biz açığız, buradayız. Tüm bunların yanında atlarla gezi turları da hedefliyor Ersoy Aner. Şimdi şey hedefliyorum. Gençlik Dairesi müdüresiyle konuştuk. Atın üzerinde bir veya iki gün geçireceğiz. Buradan atlarla Alev Kayası'na çıkacağız. Gece konaklayacağız oradaki kamplarda. Ondan sonra ertesi günde geri döneceğiz. Bunda duyuru yapacağız. Herkes burada toplanacak. Toplantı yeri burada olacak. Yürüye yürüye, geze geze, keyif yapa yapa Alev Kayası'na kadar çıkacağız. Belediyelerle duraklar yapacağız. Gerekli olan belediyelerle koordine edip. Böyle bir planım var. Şimdi de onu yapacağız. Merhaba, seni tanıyabilir miyiz? Merhaba, ismim Sabiha Gökcan Zeybek. Yakın Doğu Üniversitesi'nde Sağlık Bilimleri Fakültesi'nde araştırma görevlisi olarak çalışıyorum. Uzman diyetisyenim. Ne kadar zamandır at biniyorsunuz? At binmeye nasıl başladınız? Atlara küçüklüğümden beri merakım vardı. İlk başta bir kahvaltıyla başladı buradaki serüvenim. Babamın bir kahvaltıya gelmesiyle. Sonrasında Ersoy abi ve oğlunun ilgileri sayesinde atlara daha da bir bağlı, daha aşık bir insan haline geldim. Daha sonra bununla tanıştık. Yaklaşık 3-4 aydır benimle birlikte. Ben de 8-9 aydır bu işin içerisindeyim. Peki haftada kaç gün ata biniyorsunuz? Güzel soru. İlk başta haftada 1 ile başladı. Daha sonra haftada 1'in yeterli gelmeyeceğine inandım. Buradaki ortamı görünce. Daha sonra bu oran haftada 2'ye çıktı. Daha sonra o oran daha fazla yeterli olmayacağına karar vererek haftanın her gününe çıktı. Böyle bir artışla devam etti. Peki sizin için ne ifade ediyor atınız? Bildiğim kadarıyla bu sizin atınız. Benim için hayatı, aşkı, her şeyi ifade eden. Sevgiyi, huzuru, onda her şeyi bulabilirsiniz. Peki ata binmeye başladıktan sonra gerek bedensel gerekse ruhsal olarak kendinize ne gibi farklılıklar fark ettiniz? Öncelikle sonuçta bu bir spor ve ciddi bir enerji harcamanız var. Dediğim gibi kendi mesleğinde diyetisyen, sağlıklı bir beslenme modeliyle ve burada yapacağınız bir egzersiz, spor ile birlikte öncelikle kilo kontrolünü sağlayabiliyorsunuz. Tabii ki bir sağlık, iyi sağlık bir hali sadece ruhsal olarak ya da bedensel olarak değil, fiziksel, ruhsal tam bir iyilik halini oluşturur. Bunun için de öncelikle hem psikolojik hem de bedensel bir sağlığı temsil etmeniz gerekir. Bence ondan aldığınız sevgiyle hem ruhsal açıdan, psikolojik açıdan kendinizi çok iyi hissediyorsunuz. Hem de yaptığınız sporla bedensel sağlığınızı da yerinde tutmuş oluyorsunuz.
Για τις εισηγήσεις και ιδέες σας το τηλέφωνο μας είναι 22 86 23 48 και το ηλεκτρονικό μας ταχυδρομείο biz@cyc.com.cy. Biz Eniz programı için irtibat telefon 00357 22 86 23 48. Elektronik posta biz@cybc.com.cy. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Γεια ακşamlar. Στη σημερινή εκπομπή φιλοξενούμε τον κύριο Κώστα Γουλιάμο, πρίτανη του Ευρωπαϊκού Πανεπιστημίου, με τον οποίο θα κάνουμε ένα σύντομο απολογισμό της χρονιάς που έφυγε. Καλώς ήρθατε. Πώς χαιρετίζεις. Κάτι αρκετό καιρό να τα πούμε. Και καλή χρονιά να έχουμε. Και καλή χρονιά. Βέβαια. Ειρηνική, με αλληλεγγύη. Και ευχόμαστε και ελπίζουμε οι ευχές να μην μείνουν μόνο ευχές. Σαφώς. Γιατί δυστυχώς τα τελευταία χρόνια. Το μόνο που μπορούμε να λέμε και να είμαστε και περήφανοι ακόμη είναι ότι έχουμε την υγειά μας. Μάλιστα. Θα ξεκινήσουμε με το Κυπριακό. Όπως θέλετε. Ξεκινήσουμε με το Κυπριακό. Εντάξει, υπάρχει εκεί, είναι, φαίνεται ότι σε αρκετά μεγάλο βαθμό είναι προχωρημένες οι συνομιλίες. Εσείς πώς θα σχολιάζετε? Κοιτάξτε, το ότι επιζητούμε μία λύση, αυτό είναι δεδομένο. Σε κάθε περίπτωση έχουμε το δικαίωμα ως λαός να έχουμε λύση. Από εκεί και πέρα τίθεται ένα ερώτημα κομβικής σημασίας. Τι είδους λύση δρομολογείται? Και βέβαια τίθεται και ένα άλλο ερώτημα μέσα σε ποιο πλαίσιο, όχι μόνο τοπικό, αλλά περιφερειακό, γεωπολιτικό, δημιουργείται αυτή η λύση. Μα το έτος της λύσης δεν είναι περιορισμένο το τι θέλουμε? Δεν νομίζω ότι είναι περιορισμένο, γιατί δεν είναι η λύση, ούτε πρόκειται να είναι προϊόν ή παράγωγο ενδοκυπριακών συσχετισμών. Πιστεύω ακράδαντα ότι έχει να κάνει με τις σφαίρες επιρροής, με το ευρύτερο γεωπολιτικό περιβάλλον και βέβαια είναι δύο αυτά στοιχεία τα οποία θα διαμορφώσουν στον α ή β βαθμό και το περιεχόμενο της λύσης. Το ζητούμενο σε κάθε περίπτωση είναι να διαμορφωθεί ένα πλαίσιο δημοκρατικής και βιώσιμης λύσης. Όχι οποιασδήποτε λύσης η οποία δεν θα υπηρετεί τα ίδια τα συμφέροντα του λαού της Κύπρου, Ελληνοκυπρίων, Τουρκοκυπρίων, Αρμενίων. Sayın Gulyamos, son günlerde medyada da yer alıyor Kıbrıs sorunun çözümü bağlamında Türkiye'nin Akel Genel Sekreteri Andros Kiprianou'yu Türkiye'ye davet etmesi. Bu konuda neler söylemek istersiniz? Sizce Türkiye neyi amaçlıyor? Çünkü çok önemli bir olay. Κοιτάξτε, και στο παρελθόν είχαν γίνει αντίστοιχες ή ανάλογες προσκλήσεις και έγιναν και επισκέψεις. Νομίζω υπάρχει αυτή η κινητικότητα λόγω ακριβώς του πλαισίου πάνω στο οποίο γίνονται οι διαπραγματεύσεις. Σας είπα και προηγουμένως, είτε με τον έναν είτε με τον άλλον τρόπο, το όλο ζήτημα του Κυπριακού έχει να κάνει ξεκάθαρα με τον τρόπο της αναδιάταξης του γεωπολιτικού, του ευρύτερου γεωπολιτικού περιβάλλοντος στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου. Yeah. Έτσι κανείς πρέπει να βλέπει την περίπτωση της, της λεγόμενης επίλυσης του Κυπριακού και όχι σαν μια ενδοκυπριακή. Μήπως η πρόσκληση έχει να κάνει όμως και από την άλλη ότι το ΑΚΕΛ είναι το μοναδικό κόμμα που συμπορεύεται. Τουλάχιστον αυτό είναι το φαινόμενο που. Η αυτή είναι η εικόνα που βγαίνει προς τα έξω με το ΣΕΜ όσον αφορά τη μορφή της λύσης του Κυπριακού, τον τρόπο λύσης του Κυπριακού σε έναν μεγάλο βαθμό. Τουλάχιστον βγαίνει προς τα έξω ότι
Συμφωνούν τα δύο μεγάλα κόμματα. Κοιτάξτε. Γιατί δεν κάλεσε για παράδειγμα τον κύριο Παπαδόπουλο, γιατί δεν κάλεσε τον κύριο Λιλίκαν ή τον κύριο Σιζόπουλο. Για αυτοί διαφωνούν. Η απλή λογική αυτό λέει. Το ΑΚΕΛ είναι ένα πολύ ισχυρό κόμμα με μια ιστορική παράδοση και είναι αδύνατο, αν όχι αδιανόητο, κανείς να το αγνοήσει. Είτε έρχεται από την Τουρκία αυτή η πρόσκληση, είτε από τη Γερμανία, είτε από την Αμερική, είτε από την Γαλλία ή το Ηνωμένο Βασίλειο και, εν πάση περιπτώσει, από εκείνους οι οποίοι διαμορφώνουν τις εξελίξεις, τις γεωπολιτικές εξελίξεις ή αυτή την αναδιάταξη, όπως λέω, στην ευρύτερη περιοχή. Συνεπώς, δεν προκαλεί ειδική ή ιδιαίτερη έκπληξη μια τέτοια πρόσκληση. Εγώ το βάζω και το ερμηνεύω μέσα σε αυτή την ευρύτερη, τον ευρύτερο διακανονισμό, συζήτηση, αν θέλετε, πάνω στο πλαίσιο επίλυσης του Κυπριακού. Sayın Gülyamız, tabii dünyada bence en önemli olay geçtiğimiz yıl Rusya'nın Suriye krizinde çok askeri güçle aktif bir rol almaya başlamasıydı. Ardından gelişen süreçte Türkiye ile ilişkileri bozuldu. Türkiye'nin Rus uçağını düşürmesiyle beraber. Sonra Türkiye'nin İsrail'le bozulan ilişkilerini tekrar düzeltmeye çalışması süreci yaşanıyor. Tüm bunlar değerlendirirken 2016 nelere gebedir sizce? Έχετε δίκιο στην ανάλυση που έχετε κάνει. Γι' αυτό μίλησα προηγουμένως περί γεωπολιτικής αναδιάταξης στην ευρύτερη περιοχή. Να θυμίσω επίσης τις δηλώσεις του Υπουργού Εξωτερικών της Ρωσίας, κ. Λαυρόφ, όταν ήταν στη Λευκοσία τον περασμένο Νοέμβρη. Κ. Λαυρόφ είχε πει ότι η Ρωσία δεν θα αποδεχθεί οποιαδήποτε μορφή τεχνητής λύσης και κατά δεύτερον είχε πει ότι θα αρνηθεί οποιαδήποτε χρονοδιαγράμματα τεθούν κτλ. Αυτή νομίζω ότι ήταν μια δήλωση ή δηλώσεις με πολλούς αποδέκτες και στο εσωτερικό της Κύπρου, κυρίως όμως στο εξωτερικό της Κύπρου. Και αυτό γιατί η Ρωσία βλέπει, όπως και οι άλλες δυνάμεις, το Κυπριακό μέσα σε αυτό που είπα προηγουμένως. Στην ευρύτερη, στον ευρύτερο διακανονισμό, αν θέλετε, της περιοχής, αν κανείς λάβει υπόψη σοβαρότατα ότι οι εξελίξεις στη Συρία που αναφέρεται, στην εκρηκτική σχέση που έχει διαμορφωθεί με την κατάρρευση του ρωσικού αεροσκάφους από την Τουρκία, όλο αυτό έχει να κάνει με μια ευρύτερη πολιτική που αναπτύσσουν οι νεοταξικές νατοϊκές δυνάμεις στο χώρο μας. Με στόχο πάντα την περίσφυξη αφενός της Ρωσίας, αφετέρου της Κίνας για την ευρύτερη κυριαρχία στην Ευρασία. Συνεπώς το Κυπριακό είναι μέσα σε αυτή την αλυσίδα ανάλυσης που σας είπα. Και έτσι κανείς πρέπει να το δει. Επαναλαμβάνω, δεν είναι ζήτημα ενδοκυπριακού διακανονισμού. Ιδιαίτερα και ειδικότερα θα έλεγα ότι οι εξελίξεις στην Συρία και μέσα στο 2015 αλλά και τώρα όπως γίνονται δεν αφήνουν πολλά περιθώρια αισιοδοξίας. Γιατί βλέπουμε ότι υπάρχει μια ένταση στις σχέσεις, για παράδειγμα αυτή τη στιγμή Σαουδικής Αραβίας και Ιράν. Έρχεται και το Ιράν προς αυτή την κατεύθυνση. Και επίσης θα έλεγα ότι η Τουρκία, βλέποντας την σχετική της απομόνωση από κάποιες δυνάμεις, έκανε ένα μικρό, θα έλεγα, άνοιγμα στην τραυματισμένη σχέση που είχε με το Ισραήλ. Αλλά αυτά είναι όλα υποδιαμόρφωση. Δεν είναι
τελειωτικές μορφές. Γιατί το χαρακτηρίζετε μικρό άνοιγμα? Δεν βλέπετε, δεν προβλέπετε, αν θέλετε, ότι θα επανέλθει ή θα έχουν, αν θέλετε καλύτερα, μια πάρα πολύ καλή σχέση, έτσι ώστε όσον αφορά και την οικονομία των φυσικών αέριων και τα λέγοντας? Δεν νομίζω ότι τελικά αυτή τη στιγμή οι σχέσεις θα είναι τόσο ανοιχτές όσο αφήνεται να νοηθεί μέσω των μέσων ενημέρωσης. Η Κύπρος μπορεί να αναπτύξει μια σχέση τέτοια με το Ισραήλ, έτσι ώστε να είναι η απάντηση προς αυτό που προσπαθεί η Τουρκία? Προσέξτε, έχουμε μια απάντηση βέβαια όσον αφορά Αιγύπτου, Ελλάδας, Κύπρου, αλλά από την άλλη... Κύριε Χριστοδούλου, κοιτάξτε, μερικές φορές κάνουμε υπερεκτίμηση των δυνατοτήτων μας εδώ στην Κύπρο. Η Κύπρος είναι μια μικρή χώρα. Το έχουμε σαν λαός. Ναι, και εμείς και η Ελλάδα. Δεν είναι, ας πούμε, δεν έχει την ίδια σημασία που έχει η Τουρκία, για παράδειγμα. Όχι μόνο για το Ισραήλ, αλλά και για τις υπόλοιπες χώρες. Σε κάθε περίπτωση, εκείνο που τελικά κανείς πρέπει να συγκρατήσει είναι ότι έχει μια γεωπολιτική αξία η Κύπρος. Από εκεί και πέρα αυτό δεν μας δίνει το δικαίωμα να κάνουμε υπερεκτίμηση έτσι των δυνατοτήτων μας και των να ολοκληρώσω ένα λεπτό, ναι, των δυνατοτήτων και των δυναμεών μας. Εκείνο που χρειάζεται είναι μια πολιτική πολυδιάστατης μορφής, έτσι ώστε να μπορούμε να αξιοποιούμε τα οποιαδήποτε κενά υπάρχουν στις σχέσεις άλλων, αν θέλετε, κρατών ή τις αδυναμίες, και πάνω σε αυτές να κτίζουμε, θα έλεγα, μια δημιουργική πολιτική, έτσι ώστε να περιφρουρήσουμε αυτή τη στιγμή, να περιφρουρήσουμε αυτό που έχουμε. Δηλαδή, μια ειρήνη, την οποία, και ασφάλεια, την οποία τουλάχιστον σήμερα, αν δει κανείς τι γίνεται στο ευρύτερο χώρο της Ανατολικής Μεσογείου, το έχουμε, το κατέχουμε αυτό. Είναι πολύ σημαντικό, θα έλεγα. Biraz önce bahsettiğiniz özellikle mesela İran ve Suudi Arabistan arasındaki ilişkilerin gerginleşmesi bölgemizde çok daha korkunç bir savaşa dönüşebilir mi? Yani mezhep savaşına, Şii Sunni savaşına. Bu tehlikeyi barındırıyor çünkü. Şiiton ve Sunniton εννοείται. Ναι, έχει σχέση. Μην ξεχνάτε, είναι γι' αυτό το λόγο που ορισμένες χώρες, η Σαουδική Αραβία για παράδειγμα, δίνουν στήριξη και υποστήριξη στην Τουρκία σε πλήστα όσα ζητήματα, κυρίως και εξόχως, θα έλεγα, οικονομικά. Το Κατάρ είναι μια άλλη τέτοια περίπτωση. Και η διαφορά που δημιουργήθηκε στη Συρία, νομίζω, έχει τις απαρχές της ή τις ρίζες της και σε αυτή την κατεύθυνση. Θα έλεγα όμως το εξής. Επειδή και ο χρόνος μας είναι περιορισμένος, έχουν συμβεί διάφορα ζητήματα μέσα στο 2015, τα οποία, αν πολλής, θα έχουν συνεπαγωγές, συνέπειες μέσα στο 2016. Όλα αυτά που αναφέρετε προηγουμένως όμως, συγγνώμη που σας διακόπτω, έχουν να κάνουν με Συρία, με την Αίγυπτο, με τη Σαουδική Αραβία και πάει λέγοντας. Είναι μια σειρά μεγάλων γεγονότων και συμφωνώ απόλυτα ότι τα αποτελέσματα ή, αν θέλετε, η συνέχιση αυτών των γεγονότων θα είναι το 2016 με άγνωστο ακόμη το αποτέλεσμα. Και ενώ συμβαίνουν όλα αυτά και θα περίμενε κάποιος την Ευρωπαϊκή Ένωση να έχει έναν καθοριστικό ρόλο, είναι σχεδόν ανύπαρκτη. Αυτό είναι ένα σημείο το οποίο με βρίσκει σύμφωνο και βρίσκει σύμφωνο και πολύ κόσμο, τόσο εντός όσο και εκτός Κύπρου. Πραγματικά αυτό αποδείχθηκε εν της πράγμαση σε όσα ζήσαμε φέτος, ενώ το 2015, σε αυτό που τελικά αποκαλείται προσφυγικό ζήτημα. Εκεί αποδείχθηκε η ανυπαρξία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και να θυμίσω ότι αυτό το προσφυγικό το είχε κάνει μια πρόγνωση με καλλιτεχνικό, βέβαια, τρόπο
στο μετέωρο βλέμμα του Πελαργού ο Θόδωρος Αγγελόπουλος το 1991, δηλαδή πριν από περίπου 25 χρόνια. Αυτός ο μεγάλος σκηνοθέτης είχε καταθέσει τις θέσεις του αισθητικά, ιδεολογικά, ενοιολογικά για αυτό το μεγάλο πρόβλημα των προσφύγων. Εκεί λοιπόν πράγματι η Ευρώπη έχει δείξει έλλειμμα πολιτικής και πολιτικής βούλησης. Σε κάθε περίπτωση είναι ένα ζήτημα το προσφυγικό που κυριάρχησε μέσα στο 2015, θα κυριαρχήσει όχι μόνο μέσα στο 2016 αλλά και για τις επόμενες θα λέγα δεκαετίες, καθότι πάλι και εδώ αναδιαμορφώνεται πληθυσμιακά αλλά και πολιτικά και κοινωνικά και πολιτισμικά όλος ο χάρτης της Ευρώπης. Και βέβαια θα λέγα πως η εγκληματική ενέργεια, η τρομοκρατική ενέργεια που έγινε στο Παρίσι και όχι μόνο στο Παρίσι γιατί είχαμε και άλλες, στην Τινησία αν θυμόσαστε, δείχνει ακριβώς ότι τουλάχιστον οι μεγάλες δυνάμεις, οι νεοταξικές δυνάμεις δεν έχουν συνειδητοποιήσει σε μεγάλο βαθμό τι οι ίδιες με τις πολιτικές τους εκολάπτουν. Είναι ζητήματα τα οποία αλλάζουν το ρου, θα έλεγα, της ιστορίας τέτοιες ενέργειες και πρέπει κανείς να είναι προσεκτικός γιατί έρχονται παράλληλα ως γεγονότα να ενισχύσουν φωνές που έρχονται από τις μαύρες σελίδες της ιστορίας. Ενώ φωνές σοβινιστικές, φωνές ρατσιστικές, φωνές φονταμενταλιστικές, φωνές που δείχνουν και οδηγούν τουλάχιστον μέσα στην Ευρώπη στην αναβίωση των νεοφασιστικών και των νεοναζί είναι ένα εκρηκτικό θα έλεγα υλικό το οποίο δεν νομίζω ότι μέσα στο 2016 εύκολα μπορεί να καταλαγιάσει, λαμβάνοντας υπόψη ότι τις αιμονές που έχει και η νέα τάξη πραγμάτων και το ΝΑΤΟ και κυρίως η Ευρωπαϊκή Ένωση σε ένα μοντέλο παροχημένο, σε ένα μοντέλο που δημιούργησε μέσα στην Ευρώπη τη φτωχοποίηση των κοινωνιών, όχι μόνο μέσα, όχι μόνο στο ΝΑΤΟ, Ελλάδα, Ισπανία, Πορτογαλία, Ιταλία, αλλά και στον ίδιο το Βορρά. Son olarak size şunu sormak istiyorum. Bu yıl Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanlık seçimleri yapılacak. Herhangi bir değişiklik bekliyor musunuz? Κοιτάξτε, οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν μια, θα λέγα, σταθερή πολιτική σε ό,τι αφορά την εξωτερική τους πολιτική. Είναι μια χώρα η οποία έχει και δύναμη ισχύ, όχι μόνο οικονομική και στρατιωτική, και θα προσπαθήσει να επιβάλλει σε πολλές περιπτώσεις τους δικούς της κανόνες. Δεν νομίζω ότι πρόκειται κανείς να δει θεαματικές ή μεγάλες αλλαγές από τη νέα διακυβέρνηση στην Ουάσιγκτον. Εκείνο που κανείς πρέπει να κατανοήσει είναι ποιος θα είναι γενικότερα ο ρόλος της Αμερικής σε αυτό που το 2015 διαφάνηκε πάρα πολύ έντονα. Και ποιο ήταν? Το θέμα των νομισματικών πολέμων. 43 χώρες, 43 κεντρικές τράπεζες έκαναν ανατίμηση έτσι των νομισμάτων τους, της πολιτικής τους. Επίσης έχουμε μια Ευρωζώνη η οποία πνέει τα λίστια, θα έλεγα. Ήδη πάνω από τα κρατικά ομόλογα έχουν βρεθεί
σε συνεχή πτώση. Το 1/3 τουλάχιστον αυτών, όταν διαπραγματεύονται με τις δευτερογενείς αγορές, περίπου δηλαδή 2-3 εκατομμύρια ευρώ, είναι σε διαρκή πτώση. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι αν λάβει επίσης κανείς υπόψη το τι έγινε στο 2015, τους θερινούς μήνες στην Κίνα με την πτώση του χρηματιστηρίου, καταλαβαίνετε λοιπόν ότι έχουμε μια εκρηκτική οικονομική κατάσταση, όπου εκεί οι Ηνωμένες Πολιτείες θα κληθούν, όπως κλήθηκαν και μέσα στο 2015, να παίξουν έτσι ένα ρόλο και με τη νέα διακυβέρνηση. Μας έχει απομείνει μόνο ένα-δύο λεπτά, σχεδόν μάλλον έχουμε τελειώσει από ό,τι μου λέει τώρα ο Μιχαλής, ναι. Αλλά θα κάνω αυτήν την ερώτηση έτσι πάρα πολύ σύντομα. Να περιμένουμε καλύτερες μέρες όσον αφορά την οικονομία ή πάλι οι δείκτες θα... Κοιτάξτε, κύριε Χριστοδούλου, κάνετε ένα ερώτημα το οποίο θα έπρεπε να το βάλουμε πιο μπροστά. Ήταν και τα άλλα σημαντικά θέματα. Θα σας πω, η Eurostat πριν από λίγο καιρό, πριν από δύο μήνες, δηλαδή μέσα στο 2015, μας έδωσε στοιχεία όπου η Κύπρος είναι πρωταθλήτρια στις εισοδηματικές ανισότητες. Αυτό είναι πρωτοφανές. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό. Δηλαδή εμείς να είμαστε οι πρώτοι από όλες τις χώρες που παρουσιάζουμε τις υψηλότερες εισοδηματικές ανισότητες. Αυτό θα έχει βαθύτατες συνέπειες στην οικονομία μας μέσα στο 2016. Γιατί τελικά με τέτοιου είδους ανισότητες που καταγράφονται από την ίδια την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, από τη Eurostat, έτσι, και από τη δικιά μας τη στατιστική υπηρεσία, αντιλαμβάνεστε ότι σηματοδοτούν την εκκίνηση διάρρηξης του κοινωνικού ιστού της Κύπρου. Δεν θα υπάρξει δηλαδή επανεκκίνηση περιβόητη? Κοιτάξτε, υπάρχουν δύο γλώσσες. Η μία γλώσσα είναι του πλατωνικού ευχολογίου και η άλλη γλώσσα είναι των πραγματολογικών στοιχείων. Το θέμα είναι πώς τελικά τα πραγματολογικά στοιχεία που υπάρχουν και που έρχονται μέσα από την πραγματική οικονομία, όχι την οικονομία των αριθμών, οι αριθμοί μπορεί να ευημερούν. Το θέμα είναι τι γίνεται με τον κόσμο, έτσι. Η πραγματική οικονομία δείχνει κάτι άλλο. Και η Eurostat στην Ευρώπη με αυτό το θέμα των εισοδηματικών ανισοτήτων δείχνει επίσης κάτι διαφορετικό. Πρέπει να προβληματιστούμε. Ως πολιτικό σύστημα πρέπει να προβληματιστούμε, ως πολίτες πρέπει να προβληματιστούμε, γιατί δεν είναι τα πράγματα τόσο ανώδυνα. Και αυτό, αν θέλετε ακόμα, θα επηρεάσει και τη συζήτηση που κάνουμε πάνω στο Κυπριακό. Μα το ότι δεν είναι ανώδυνα το νιώθουμε εδώ και 2-3-4 χρόνια. Αυτό λέω. Δεν είναι κάτι καινούριο. Ούτε το αναμένουμε, το ζούμε. Το βιώνει. Είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο, όντως έχετε δίκαιο. Είναι τεράστιο. Θα χαρά μας να επανέλθουμε να συζητήσουμε μόνο το συγκεκριμένο θέμα. Το τι έγινε και το τι αναμένεται να γίνει, γιατί πλέον το κλειδί της όλης της συζήτησης είναι το τι αναμένουμε να γίνει. Και το τι έγινε, το ζήσαμε, το ζούμε. Αυτό το θέμα της οικονομίας έχει να κάνει, όπως είπα προηγουμένως, με την αιμονή που επιδεικνύει η Ευρώπη σε ένα οικονομικό μοντέλο, σε αυτόν τον φονταμενταλιστικό νεοφιλελευθερισμό, ο οποίος έχει αποδιοργανώσει όλη σχεδόν την Ευρώπη και δημιουργεί αυτή την εκρηκτική κοινωνική κατάσταση. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε σήμερα μαζί μας και όπως είπαμε θα επανέλθουμε. Να είστε καλά. Καλή χρονιά. Καλή χρονιά να έχετε και εσείς. Değerli konuğumuz Bay Kosas Gulyamos'u uğurlarken son bandımızla bir bizemiz programını daha bitireceğiz değerli izleyiciler. Ve sizlerle bir resim aşığını, bir ressamı Elia Sava'yı tanıyacağız. Evet, küçüklüğünden itibaren öğretmenleri tarafından fark edilmiş yeteneği, daha sonra annesinin de desteğiyle birbirinden değerli hocalardan dersler almış.
τα παιδικά μου χρόνια. Ζωγράφιζα. Ήταν η αγαπημένη μου ενασχόληση. Η μητέρα μου έπαιρνε μας και εμένα και την αδερφή μου από πολύ μικρές σε διάφορες εκθέσεις, σε γκάλερις, παρακολουθούσαμε τα δρόμενα τέλος πάντων. Φυσικά, εντάξει, εγώ πιστεύω ότι γεννιέσαι να αγαπάς την τέχνη. Συνάμα βέβαια μαθαίνεις που το περιβάλλον σου, αν το περιβάλλον σου είναι οικείο με την τέχνη ή ασχολείται με την τέχνη, τούτον είναι μια όθηση, βοηθά πάρα πολλά. Υπήρχαν στην οικογένεια σου ανθρώποι οι οποίοι ασχολούνται με την τέχνη? Μπορώ να πω αρκετοί, όχι κοντινοί σε εμάς τόσο, αλλά ναι. Τι πρώτο ζωγραφίζεις? Φιγούρες. Η φιγούρα ήταν πάντα ένα στοιχείο το οποίο με συνέπαιρνε, μου άρεσκε. Η ανθρώπινη φιγούρα, οι σκιές, τα χρώματα που μπορεί να έχει ανάλογα με το φως κτλ. Και από παιδί, ναι. Και πολλά ζωγράφιζα ανθρώπους. Πότε συνειδητοποίησες ότι θα γινώσουν ζωγράφος? Συνειδητοποίησαν το άλλοι πριν που μένα. Η δασκάλη μου στο σχολείο, λέει της μάμας μου για το ταλέντο μου, μετέπειτα οι καθηγητές μου στο γυμνάσιο, στο λύκειο. Παρακολούθησα αρκετά μαθήματα, κοντά σε πολλά καλούς δασκάλους τέχνης και πολλά καλούς ζωγράφους. Και με το ότι με θαρρύναν, με σπρώξαν στο να ακολουθήσω τον το δρόμο. Φυσικά, όπως είπα και πριν, ήξερα πάντα ότι θα γίνουν ζωγράφος, το ένιωθα. Οι σπουδές? Σπουδές, τελειώνοντας το σχολείο, έκανα το πτυχίο μου στο Bachelor of Arts in Interior Design. Και μετά ακολούθησε έναν μεταπτυχιακό. Τι ζωγραφίζεις σήμερα? Συνεχίζω να ασχολούμαι με τη φιγούρα, η οποία με συνεπέρνει, με ενθουσιάζει. Προσπάθησα πάρα πολλές φορές ως καλλιτέχνης να ξεφύγω από τη φιγούρα, να κάνω κάτι άλλο. Τίποτε όμως δεν με ενθουσιάζει και δεν με συνεπέρνει όσο η ανθρώπινη φιγούρα, η ανθρώπινη υπόσταση, η κίνηση. Τα χρώματα που έχει το σώμα μας, το πόσο πολυδιάστατη είναι η μορφή μας. Προσπαθώ να δώσω μέσα από τη δουλειά μου, την τελευταία μου δουλειά, την παιδικότητα και τη χαρά που βρίσκει ένα μωρό μέσα από τα παιχνίδια, αλλά συνάμα μέσα στην ίδια δουλειά εντάσσω και λίγο το γυμνό. Όπως είδατε και πριν στο έργο που δούλευκα πάνω, ήταν ένα ζευγάρι το οποίο ήταν γυμνό, αλλά με έναν τρόπο πιο παιχνιδιάρικο, αλλά εξακολουθούσε το ύφος να έχει το βλέμμα, το ύφος, η κίνηση, ένα δυναμισμό που ξεφεύγει από την παιδικότητα. Thank you.
Τούτο το έργο είναι μέρος της τελευταίας μου δουλειάς με θέμα την παιδικότητα που κρύβουμε όλοι μέσα μας, καταπιεσμένοι στους ενήλικους, αλλά συνεχίζουμε να την έχουμε μέσα μας αυτή την παιδικότητα. Θέλοντας να την δείξω, να τη βγάλω προς τα έξω, χρησιμοποίησα πολύ έντονα και φωτεινά χρώματα. Βασικό στοιχείο είναι το ποδηλατάκι που υπάρχει στον πίνακα, το οποίο χρησιμοποιεί η φιγούρα. Λατρεύω τα καθαρά χρώματα, τα φτούσια χρώματα, τα ζωντανά. Και τούτα είναι που προσπαθώ και θέλω να χρησιμοποιώ. Όσο πιο φωτεινά και ζωντανά χρώματα, και δεν τα ζημιώ τόσο πολλά μεταξύ τους για να βγάλω άλλες αποχρώσεις, όσο τα τοποθετώ το ένα δίπλα από το άλλο για να έχω το τελικό αποτέλεσμα που θέλω. Εντάξει, τα τοπία, κάτι τα οποία με πολύ ενδιαφέρει ως καλλιτέχνη. Σίγουρα η φύση είναι υπέροχη. Απλώς εντάξει, είναι το στοιχείο που εγώ θέλω να χρησιμοποιώ στη δουλειά μου. Και προτιμώ το εργαστήρι μου, διότι μπορώ να χαθώ στη δουλειά, να μπω μέσα στη δουλειά χωρίς εξωτερικά ερεθίσματα, χωρίς να έχω ενοχλήσεις κτλ. Συν το ότι, τον που είπα και προηγουμένως, μπορώ να ελέγχω το φωτισμό και να τον κάνω εγώ όπως θέλω. Κατασκευές είναι κάποια χρηστικά αντικείμενα, τα ξύλινα τα frames με τις πόλεις μέσα. Κάποια από τούτα θα μετατραπούσε σε ρολόγια, κάποια άλλα σε light boxes. Και πιο πολλά είναι χρηστικά αντικείμενα τα οποία μπορούν να στολίσουν ένα χώρο. Οι κατασκευές τούτες είναι κάτι το οποίο σε εκφράζουν ή απλώς προκύπτουν από τις δύσκολες στιγμές που περνούμε σήμερα όλοι? Όχι τόσο, όσο το ότι ήταν μια ιδέα η οποία ήθελα να υλοποιήσω. Μπορώ να πω ότι προέκυψε από τις δύσκολες οικονομικές συνθήκες της εποχής μας. Απλώς έχω την τάση, όταν σκέφτομαι μια ιδέα, να την υλοποιώ αμέσως. Δεν μ' αρέσει και να χάνονται ιδέες και να μένουν στο χαρτί. Τα μελλοντικά σου σχέδια, το εικαστικό σου όρομα ποιο είναι? Να συνεχίσω, να μου επιτρέψουν οι καταστάσεις οι σημερινές. Να συνεχίσω να είμαι ένας ενεργός καλλιτέχνης, να μπορώ να δημιουργώ και να εκφράζομαι μέσα από τη δουλειά μου, όπως κάνω τώρα. Değerli izleyiciler, böylelikle bir Bizemiz programını daha bu hafta da sonlandırdık. Haftaya yeniden konu ve konuklarımızla, Kıbrıs Ağız konu ve konuklarımızla sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. İyi akşamlar, sevgiyle kalın, Kıbrıs'ta kalın.